Καλωσορίσατε στα podcast του Συλλόγου Ασθενών με Δερματικά Νοσήματα Επιδέρμια. Ο Σύλλογος Επιδέρμια υλοποιεί τη δράση «Η Φωνή της Ψωρίασης», στοχεύοντας στην ενημέρωση και στην ευαισθητοποίηση όλων μας για την ψωρίαση και για άλλες δερματικές νόσους. Είμαι η Βίκη Καρατζαφέρη και μαζί με το Ρένο, ασθενή με ψωρίαση και ψωριασική αρθρίτιδα, θα μάθουμε πώς είναι να συμβιώνεις με αυτά τα δύο νοσήματα. Ρένο, πόσα χρόνια μετράει αυτή η περιπέτεια? Είναι λάθος λέξη? Καλησπέρα. Είναι αρκετά χρόνια. Είναι γύρω στα 15 από τότε που κατάλαβα τι έχω και είναι και μάλλον σχεδόν όλη μου η ζωή που στην αρχή δεν ήξερα τι είναι αυτό που έχω. Για να είμαι ακριβής, εγώ ξεκίνησα όταν ήμουν πολύ μικρός, γύρω στα 5, 6, 7, δεν θυμάμαι και την ηλικία. Είχα ψωρίαση στον αφαλό χωρίς να το γνωρίσω και απλά ένιωθα ότι ήταν απλά λίγο βρώμικος αφαλός. Μου έβαινα μια μπατονέτα, το καθάριζα. Δεν το είχα μοιραστεί καν με τους γονείς μου, γιατί θεωρούσα ότι είναι κάτι που συμβαίνει και δεν με είχε προβληματίσει ποτέ. Αργότερα στην ενήλικη ζωή μου, όταν είχα πάρει τη διάγνωση και μία από τις εξάρσεις που είχα, έβγαλα στον αφαλό. Και ρώτησα τη γιατρό, λέω, αυτό τι είναι, που το έχω από μικρός, μου λέει, αυτό είναι ψωρίαση. Άρα το είχες πολλά χρόνια νωρίτερα πριν διαγνωστείς. Οι πρώτες σκέψεις όταν διαγνώστηκες πόσων χρόνων ήσουν? Ήμουνα 22-23 κάπου εκεί. Πριν φτάσουμε στις πρώτες σκέψεις, πρέπει να δούμε ποια ήταν η πρώτη κατάσταση. Η κατάστασή μου ήταν, είχα μια πολύ μεγάλη κάλυψη. Είχα πολύ έντονη ψωρίαση παλαμών πελμάτων, αλλά και 70% κάλυψη στο υπόλοιπο σώμα. Και δεν μπορούσα να περπατήσω, δεν μπορούσα να κινηθώ, δεν μπορούσα να κουνήσω τα δάχτυλά μου, τα χέρια μου. Οπότε η πρώτη σκέψη δεν ήταν τι είναι αυτό που έχω. Η πρώτη μου σκέψη ήταν να γίνω καλά. Οπότε ναι, αυτό που ήταν χαρά, γιατί λέω, δεν με νοιάζει τι είναι αυτό που έχω, με νοιάζει που ξέρουν οι άλλοι τι έχω, ο γιατρός μου δηλαδή, και θα μπορέσω να με κάνει καλά, να μπορέσω να ξαναγίνω, να έχω μια φυσιολογική καθημερινότητα. Οπότε, επί της ουσίας, ξεκίνησες λίγο πιο δύσκολα ενδεχομένως από έναν μέσο ασθενή με ψωρίαση και ψωριασική αρθρίτιδα, από ό,τι καταλαβαίνω, γιατί το 70% κάλυψης του σώματος και η δυσκολία στην κίνηση, στο περπάτημα, στο να χρησιμοποιείς τα χέρια σου, αμέσως είναι μια πρόσθετη επιβάρυνση. Είναι κάτι το οποίο είναι πολύ παραγωγικό στη δική μου κατάσταση, γιατί είχα ξεκινήσει κάποια σημάδια στα χείλια, κάποια σημάδια στα χέρια, δεν τους είχα δώσει σημασία. Όταν αργότερα άρχισαν να με ενοχλούν όλα αυτά τα σημάδια, έκανα ένα tour από διάφορους γιατρούς, οι οποίοι δεν μπορούσαν να μου δώσουν μια καλή διάγνωση. Από κάποιες συμβουλές γιατρών και φίλων και γνωστών, αποφάσισα να ακολουθήσω κάποιες εναλλακτικές θεραπείες, οι οποίες όχι μόνο δεν με βοήθησαν, απλά με έκαναν ακόμα χειρότερο. Οπότε ναι, είχα ένα άσχημο ξεκίνημα. Πώς βιώνεις μια έξαρση? Η κάθε έξαρση είναι διαφορετική. Άλλη έχει μεγαλύτερη ένταση, άλλη έχει μεγαλύτερη διάρκεια, μικρότερη διάρκεια. Στην αρχή, για να είμαι ειλικρινής, δεν ήμουν ψύχρεμος. Και φοβόμουν. Και ένας φόβος που ακόμα υπάρχει είναι πόσο θα κρατήσει και πού μπορεί να φτάσει και πώς μπορεί αυτό να αλλάξει. Οπότε, όσο και να προσπαθώ, μία αγωνία υπάρχει. Πλέον είμαι πιο ψύχρεμος. Αλλά πάντα υπάρχει ένας άγχος και μάλλον και στους περισσότερους ασθενείς για την ίδια την νόσο. Πώς βιώνεις και τι θα γίνει μετά την έξαρση. Και αν υπάρχει κάποια θεραπεία για να επανέλθεις από αυτή την έξαρση και κάποιος τρόπος. Κούραση υπάρχει? Δηλαδή να πεις κάποια στιγμή, αμάν, κουράστηκα τις εξάρσεις, κουράστηκα να παίρνω τα φάρμακα, και αν ναι, πώς το έχεις διαχειριστεί? Υπάρχει μια διπλή κούραση. Υπάρχει και η κούραση που προκαλεί η ίδια η νόσος στην καθημερινότητα, όταν δεν μπορείς να κάνεις κάποια πράγματα ή όταν προσπαθείς περισσότερο, πονάς περισσότερο για να τα κάνεις τα πράγματα. Αλλά υπάρχει και η ψυχική κούραση, που λες ότι πώς ακόμα. Αυτό δεν ξέρω πώς μπορείς να το αντιμετωπίσεις. Και δεν νομίζω ότι, παρόλο που προσπαθώ συνέχεια με διάφορους τρόπους να το αντιμετωπίσω, νομίζω ότι είναι κάτι που όλοι οι άνθρωποι κάποια στιγμή αγανακτούμε, κάποια στιγμή κουραζόμαστε. Δεν νομίζω είναι κάτι διαφορετικό για τους ασθενείς με ψωρίαση. Πιστεύεις ότι θα βοηθούσε η βοήθεια και η συνεργασία με έναν ειδικό ψυχικής υγείας στις περιπτώσεις είτε τη δική σου είτε άλλων ασθενών, οι οποίοι έχουν αυτή τη δυσκολία να κάνουν adjust, να συνειδητοποιήσουν δηλαδή ότι έχουν αυτό το πρόβλημα και ότι θα είναι διαβίου? Σίγουρα, σε όλα τα χρόνια νοσήματα θα πρέπει να υπάρχει κάποια συμβουλή και κάποια υποστήριξη από κάποιον ειδικό, και συγκεκριμένα από κάποιον ειδικό ψυχικής υγείας. Αυτό όχι μόνο για να αντιμετωπίσεις τη νόσο, γιατί η νόσος έχει τις εξάρσεις της, έχει τη χρονιότητα. Οπότε όλα αυτά πρέπει αρχικά
να μας βοηθήσει κάποιος να τα συνειδητοποιήσουμε. Γιατί όσο περισσότερο το συνειδητοποιείς, τόσο περισσότερο γίνεσαι φίλος με αυτό που έχεις και ίσως είναι και πιο εύκολο να αντιμετωπιστεί όλο αυτό. Η θεραπεία η οποία ακολουθείς, επειδή μας ανέφερες και πολλές φορές και ότι υπάρχει πόνος, δεν βοηθάει στο να μην υπάρχουν τόσο έντονα συμπτώματα? Δηλαδή για τον πόνο, ας πούμε, δεν υπάρχει κάτι για να βοηθήσει στην καθημερινότητα? Εννοείται πως υπάρχουν θεραπείες, απλά δεν είμαστε όλοι τυχεροί για να μας πιάνει από την πρώτη στιγμή θεραπεία ή δεν είμαστε όλοι τυχεροί για να κάνουμε μια θεραπεία για πολλά χρόνια. Οπότε στη φάση που τελειώνει η δράση μιας θεραπείας και ξεκινάει μια άλλη προσωπικά, τότε εκεί πέρα είναι λίγο πιο έντονος ο πόνος και τα συμπτώματα. Η οικογένεια και το ευρύτερο κοινωνικό περιβάλλον πώς σε αντιμετώπισε? Εγώ ήμουν πάρα πολύ τυχερός, γιατί αρχικά το πρώτο καιρό είχα ψωρίες και ήμουν στο εξωτερικό. Ήμουν στην Ιταλία. Οπότε εκεί πέρα ήταν πάρα πολύ περιορισμένο το στίγμα. Και αυτό γιατί στην Ελλάδα έχουμε ένα διπλό στίγμα για την ψωρίαση. Δεν είναι μόνο το δέρμα που φαίνεται διαφορετικό και ίσως σε πολλούς σιχαμένο. Είναι και η ίδια λέξη, γιατί συγχέεται πάρα πολύ με την ψώρια, ένα νόσημα το οποίο μεταδίδεται μεν, αλλά ξεπερνιέται πάρα πολύ γρήγορα. Οπότε στην Ελλάδα, ναι, ήταν πολύ πιο έντονη η στιγματοποίηση και ήταν πολύ πιο δύσκολο το κοινωνικό περιβάλλον για να βιώσεις μέσα μια ασθένεια. Βέβαια, οι προσωπικές μου σχέσεις, φίλοι, συγγενείς ήταν πάρα πολύ υποστηρικτικοί. Είμαι πραγματικά ευγνώμων σε όλους αυτούς που ήταν δίπλα μου. Δεν με έκαναν ούτε μια στιγμή να νιώσω βάρος ή να νιώσω άσχημα. Και ίσα ίσα που οι φίλοι μου όλο αυτό το διακομωδούσαν πολλές φορές, δίνοντάς μου ακόμη περισσότερο κουράγιο και δίνοντάς μου τη δυνατότητα να το διακομωδώ κι εγώ ίδιος και να αυτοσαρκάζομαι. Στην προσωπική σου ζωή και στην ερωτική σου ζωή, ποιος είναι ο αντίκτυπος? Στην ερωτική μου ζωή, ευτυχώς, και στις σχέσεις μου δεν είχα κάποιο αρνητικό. Γιατί πολλοί μπορεί να έχουν κάποιον αποκλεισμό. Βέβαια, εγώ φρόντιζα πάντα από την πρώτη μας επαφή, ή το έβλεπε είτε όχι, να πω ότι εγώ έχω αυτό το νόσημα και πρέπει να υπάρχουν. Δηλαδή, ότι είμαι σε μια θεραπεία, επειδή βρίσκομαι σε μια ανασωκατασταλτική θεραπεία, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να είμαι προσεκτικός για να μην κολλήσω κάποια ασθένεια. Οπότε είμαι πολύ ξεκάθαρος από την αρχή. Όσον αφορά τη σεξουαλική ζωή, δεν είναι πάντα εύκολα τα πράγματα, γιατί μπορεί να βγάλεις ψωρίαση στο δέρμα που είναι στα γενετικά όργανα. Οπότε εκεί πέρα, ναι, δεν μπορείς να έχεις μια φυσιολογική, εντός εισαγωγικών, σεξουαλική ζωή, αλλά πάντα υπάρχουν τρόποι. Υπάρχει κάποιο βλέμμα ή κάποια κουβέντα που να σε έχει πληγώσει σε σχέση με το νόσημά σου όλα αυτά τα χρόνια, είτε από κάποιο τυχαίο περαστικό, είτε ακόμα και στο επαγγελματικό περιβάλλον, στο ευρύτερο κοινωνικό περιβάλλον? Επειδή έχω σε πολύ εμφανή σημεία ψωρίαση, δεν με έχει πληγώσει μία φορά ένα βλέμμα. Ίσως δεν με έχει πληγώσει καμία φορά ένα βλέμμα, για να είμαι ειλικρινής. Με έχει στεναχωρήσει, με έχει εξαγριώσει. Με έχει κάνει να νιώσω πάρα πολύ περίεργα, πάρα πολλές φορές, σε πάρα πολλούς διαφορετικούς χώρους, στον επαγγελματικό μου χώρο, σε χώρους που είναι φιλικούς προς τους ασθενείς, στην καθημερινότητά μου, στο δρόμο, σε μια δημόσια υπηρεσία, σε πάρα πολλά σημεία. Έχουν πει και άσχημα πράγματα ή έχουν ρωτήσει, και τελικά μέσα από αυτό που προσπαθώ να καταλάβω και θα ήθελα, Ρένο, να μας εξηγήσεις είναι τι λάθος κάνουμε, τι μπορούμε να πούμε ή τι δεν πρέπει να λέμε. Είναι πολλά αυτά που μπορούμε να πούμε και είναι λιγότερα αυτά που δεν θα θέλαμε να ακούσουμε. Έχω ακούσει πολλά. Έχω ακούσει ότι το πώς είσαι έτσι. Έχω ακούσει το «Αχ, μη με ακουμπήσεις όμως», ή έχουν πετάξει στυλό που έχω ακουμπήσει κι εγώ. Οπότε αυτό που κάνω εγώ, αλλά επειδή έχω και το ψυχικό σθένος να το κάνω τις περισσότερες φορές, είναι θα εξηγήσω πολύ ψύχρεμα ότι αυτό είναι κάτι μη μεταδοτικό, ότι δεν πειράζει, δεν ενοχλεί αν έρθει σε επαφή μαζί μου. Και οπότε είναι κάτι το οποίο αυτό είναι, αλλά δεν το έχουν όλη τη δύναμη. Γι' αυτό βλέπουμε και απομόνωση πολλών ασθενών. Από την άλλη, εγώ ένα από αυτά που έχω βαρεθεί να ακούσω είναι το τι είναι αυτό και γιατί δεν κάνεις κάτι γι' αυτό. Και ότι ο Μπατζανάκης μου έχει βάλει αυτό. Οπότε και αυτό μετά από κάποιο σημείο καταντάει κουραστικό το ακούς κάθε μέρα. Έως και αστείο. Ναι, παρόλο που καταλαβαίνω ότι κάθε καλή πρόθεση των ανθρώπων για να βοηθήσουν. Ή ότι διάβασα στο ίντερνετ. Ή ότι διάβασα. Ακριβώς. Ναι. Όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία καταλαβαίνουμε ποια καλοσύνη κρύβουν από πίσω, αλλά υπάρχει και μια κούραση για τον ασθενή που το ακούει συνέχεια. Εκτός από τη συστηματική θεραπεία που λαμβάνετε όσοι πάσχετε από ψωρίαση και από ψωριασική αρθρίτιδα, χρησιμοποιείτε και κάποια άλλα προϊόντα στην καθημερινότητά σας, τα οποία επιβαρύνουν την τσέπη σας, να το πω έτσι απλά. Ποια είναι λοιπόν αυτά τα προϊόντα και πόσο τελικά είναι το κόστος αυτής της νόσου? Όπως είπα,
Εγώ είμαι σε μια συστηματική θεραπεία, η οποία έχει μηδενικό κόστος και υπάρχουν και άλλες οι οποίες έχουν μια μικρή συμμετοχή. Υπάρχουν τοπικά σκευάσματα, τα οποία υπάρχει συμμετοχή, αλλά υπάρχουν και πολλά σκευάσματα που έχουμε κρέμες και διάφορα άλλα, όπως σαμπουάν, τα οποία αυτά δεν καλύπτονται καθόλου. Οπότε μιλάμε για ένα κόστος 100% καλυπτόμενο από τον ασθενή. Υπάρχουν και έμεσα κόστη που δεν τα υπολογίζουμε συνήθως, όπως είναι αυτές οι εξετάσεις που πρέπει να κάνουμε 1-2 φορές το χρόνο, ανάλογα τη θεραπεία έχουμε. Υπάρχει το κόστος ακόμα, το πήγαινε έλα στο γιατρό σου, το κόστος του γιατρού αν επιλέξει να πηγαίνει σε έναν ιδιωτικό γιατρό. Ας σκεφτούμε και τους ανθρώπους που μένουν σε απομακρυσμένες περιοχές, που είναι ακόμα μεγαλύτερα τα κόστη. Οι χαμένες εργατόρες που έχεις όταν έχεις μία έξαρση και δεν μπορείς να είσαι στη δουλειά σου, ή η νοσηλεία που πιθανώς θα έχεις, κόστη τα οποία δεν επιβαρύνουν μόνο τους ασθενείς, επιβαρύνουν και το κράτος. Τελικά η ψωρίαση είναι ένα αρκετά κοστοβόρο νόσημα. Αυτό το μοίρασμα που κάνουμε τώρα της προσωπικής σου εμπειρίας, πώς σε κάνει να αισθάνεσαι? Πλέον με κάνει να αισθάνομαι πολύ ωραία. Το πρώτο καιρό ήταν πραγματικά πολύ δύσκολο να το μοιραστώ. Αλλά όσο περνούσαν τα χρόνια και ερχόμενος όσο και πιο κοντά γίνεται με άλλους ασθενείς μέσα από το σύλλογο, ήταν πάρα πολύ ανακουφιστικό. Ο δερματολόγος και ο ρευματολόγος, που είναι οι αρμόδιες ιατρικές ειδικότητες για την ψωρίαση και για την ψωριασική αρθρίτιδα από τα οποία πάσχεις, πόσο χρόνο αφιερώνουν όταν πας στο ιατρείο για να κουβεντιάσετε, και σε επίπεδο βαθύτερης επικοινωνίας είναι κάτι που το βλέπεις να συμβαίνει ή θέλει δουλειά? Όσο περνάει ο καιρός, θέλω όλο και λιγότερο χρόνο με τους γιατρούς μου. Και αυτό γιατί? Στην αρχή ήμουν πάρα πολύ φοβισμένος, αγχωμένος, δεν ήξερα τι πρέπει να πω, τι πρέπει να κάνω. Οπότε περνούσε και λίγο άκερα ο χρόνος. Μετά όμως, όσο ετοιμαζόμουν και μάθαινα και γνώριζα πράγματα και ενημερωνόμουν, αισθανόμουν όλο και πιο δυνατός και ήμουν όλο και πιο οργανωμένος. Οπότε πήγαινα με τη λίστα μου, με τα ερωτήματά μου, με το τι προβλήματα είχα και έβγαινε όλο και πιο γρήγορα το ραντεβού. Και όχι μόνο αυτό. Είχα όλο και καλύτερη ανταπόκριση στη θεραπεία μου. Η συμμετοχή σου στο Σύλλογο Επιδέρμια πώς έχει βοηθήσει? Όσο περνούσαν τα χρόνια και μέσα από την επαφή που είχα με άλλους ασθενείς από το Σύλλογο Επιδέρμια, με έκανε όχι να νιώθω μόνο άνετα και ανακούφιση που μοιράζομαι την ιστορία μου, αλλά με έδωσε και ιδιαίτερη χαρά όταν ερχόντουσαν άλλοι ασθενείς και μας λέγανε να μας βοήθησε με αυτό που είπες. Οπότε αυτό είναι κάτι που θα πρότεινα σε όλους τους ασθενείς να το πούνε, να μοιραστούν την εμπειρία τους, να μοιραστούν μια ωραία ή και μια πιο άσχημη στιγμή, γιατί θα νιώσουν πολύ καλύτερα. Τι θα ψιθύριζες, τι θα έλεγες και τι θα φώναζες για την ψωρίαση? Θα ψιθύριζα σε ένα συνασθενή μου ότι η ψωρίαση δεν είναι μόνο το δέρμα και υπάρχουν και πολλές συνοσιρότητες, ασθένειες που μπορούν να προκληθούν από την ψωρίαση και πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη προσοχή σε αυτό. Επίσης θα έλεγα στους ασθενείς με την ψωρίαση ότι αντιμετωπίζουμε πολλά προβλήματα στην καθημερινότητά μας και πρέπει να διεκδικήσουμε τα δικαιώματά μας. Και αυτό που θα φώναζα σε όλη την πολιτεία, σε όλο το κράτος, σε όποιον μας ακούει, ότι η ψωρίαση δεν μεταδίδεται. Ρένο, σε ευχαριστώ πολύ για το μοίρασμα και για την εμπιστοσύνη.